Αυτό το ποντιάκι τώρα ξέρει να πάει να μιλήσει αγγλικά εκεί πέρα, δεν γίνουμε ρεζίλ. Θέλω ευχές για το Music Hunter. Εγώ θα ήθελα να είμαι ποντιοκορεάτισα. Κορεάτισα γιατί? Ή ποντιο-Ιαπωνέζα. Γιατί? Ή ποντιο-Αμερικάνα. Ποντικορεάτισα γιατί? Ξέρεις τι, μου φαίνεται πολύ όμορφη αυτή η άνθρωπο. Smile without your eyes. Raise your eyebrows. Stop smiling. That's your model face. Θα σου πω κάτι. Τι? Είμαι λίγο ανταγωνιστική και λίγο αν παθιαστώ δηλαδή και προσπαθείς να με κερδίσεις και καταλάβω ότι απειλούμε. Δεν είμαι πολύ καλό παιδί. Πάρε πιπίλα, πιπίλα, πιπίλα. Sylvester was Είναι ένα σωληνάριο τόσο εδώ, ας πούμε, πλαστικό, χοντρό σε πάχος. Ένα χοντρό καλαμάκι, ας το πούμε. Περίεργο ήταν αυτό.